μέσα και αριστερά και σιγά σιγά θα πούμε αριστερά. Κατέβασε μια ταχύτητα. Ναι, και πάτα γκάζι. Ανέβασε, μπράβο. Σιγά σιγά αν μας παίρνει πάμε άλλη μία αριστερά. Μπράβο, πάτα γκάζι. Πάτα, πάτα, πάτα. Κατέβασε μία ταχύτητα και πάτα γκάζι. Πάρα πολύ. Ανέβασε, μπράβο. Ανέβασε, μπράβο. Προλαβαίνεις, Στα 200 μέτρα έχουμε ένα μαύρο πίνακα, ο οποίος έχει και ραντάρ από πίσω. Πάμε, έχουμε ακόμα. Θα το δεις μπροστά, μπορείς πιάσουμε την ευθεία. Στη μαύρη ταμπέλα είναι τα ραντάρ. Το όριο μας είναι 110 χιλιόμετρα. Αν προσέξεις το αντίθετο ρεύμα, στο κατέβασμα, βλέπεις από πίσω που είναι τα κουτιά. Το ίδιο πράγμα έχει και εδώ. Κατέβασε με ταχύτητα, χαλάρωσε λιγάκι. Πάτα. Κατέβασε μια ταχύτητα πάντα. Μπράβο. Κάνε ανοιγματάκια. Μην ανεβάσεις ακόμα, θα σου πω εγώ. Κάνε ένα άνοιγμα. Ξανά πάλι. Πώς το βλέπεις? Έχει πολύ ωραία απόκριση στο γκάζι. Μου έλεγες ότι είναι ηλεκτρόγκαζο και έχει μια καθυστέρηση, καθόλου καθυστέρηση δεν έχει. Ακούει πολύ ωραία με το ακουμπάς. Και εντάξει, το συριακό τι να πούμε, είναι συριακό. Εντάξει. Κάνε ένα αρπαγματάκι γιατί έχουμε κάμερα στα μισά της ευθείας.